Η Αγία Γραφή είναι ξεκάθαρη για τη σωτηρία. Δεν σχετίζεται με το πόσο καλοί είμαστε. Πολλοί θα πούν ότι είναι καλοί και θα πάνε στον ουρανό επειδή είναι καλοί. Αλλά η Αγία Γραφή λέει «Πάντες γαρήμαρτον και υστερούνται της δόξης του Θεού». Η Αγία Γραφή λέει «Καθώς γέγραπτε ότι ούκ έστιν δίκαιος ουδέης». Δεν είμαι δίκαιος ούτε εσείς. Και αν ήταν η καλοσύνη μας που θα μας πήγαινε στον ουρανό, κανείς δεν θα πήγαινε. Παραδεχθείτε ότι είστε αμαρτωλοί. Η Αγία Γραφή λέει στην Αποκάλυψη «Δειλείς δε και απίστης και ευδελιγμένης και φωνεύσει και πόρνης και φαρμακεύσιν και ειδωλολάτρες και πάσιν της ψευδέσιν το μέρος αυτών, εν τη λίμνη δικαιωμένη πυρή και θείο έστιν δεύτερος θάνατος». Έχω πει ψέματα παλιά. Όλοι το έχουν κάνει. Έχουμε όλοι αμαρτήσει και έχουμε κάνει πολύ χειρότερα από το να πούμε ψέματα. Ας το δεχτούμε. Αξίζει να πάμε όλοι στην κόλαση. Κατανοήστε την ποινή της αμαρτίας. Η Αγία Γραφή λέει «Συνίστησιν δε τι είναι αυτούν αγάπην εις ημάς ο Θεός, ότι έτι αμαρτωλών όντων ημών, Χριστός υπέρ ημών απέθανεν». Ο Ιησούς Χριστός ήρθε στη γη επειδή μας αγαπά. Η Αγία Γραφή λέει «Θεός εφανερώθη εν σαρκή». Ο Θεός πήρε μορφή ανθρώπου, έζησε ζωή χωρίς αμαρτίες. Δεν αμάρτησε. Τον χτύπησαν, τον έφτισαν και τον κάρφωσαν στο σταυρό. Η Αγία Γραφή λέει ότι όταν ήταν στο σταυρό, αυτός ο ίδιος βάσταξε τις αμαρτίες μας στο σώμα του πάνω στο ξύλο. Κάθε αμαρτία που έχετε κάνει ή που έχω κάνει ήταν σαν να τις έκανε ο Ιησούς. Τιμωρήθηκε για τις αμαρτίες μας. Φυσικά πήραν το σώμα του όταν πέθανε. Το έθαψαν και η ψυχή του ήταν στην κόλαση για 3 μερόνυχτα. 3 μέρες μετά αναστήθηκε εκ νεκρών. Έδειξε στους μαθητές του τις τρύπες στα χέρια του. Η Αγία Γραφή είναι ξεκάθαρη στο ότι ο Ιησούς πέθανε για όλους. Λέει ότι δεν πέθανε μόνο για τις αμαρτίες μας, αλλά και όλου του κόσμου. Αλλά κάτι λείπει που πρέπει να κάνουμε για να σωθούμε. Η Αγία Γραφή έχει το ερώτημα στις πράξεις των Αποστόλων. Τι πρέπει να κάνουμε για να σωθούμε, είπαν, πίστευσον επί των Κύριων Ιησούν Χριστών και σωθήσει, σύ και ο οίκος σου. Αυτό είναι. Δεν είπε πηγαίνετε στην εκκλησία και θα σωθείτε. Βαπτιστείτε, ζήστε καλή ζωή και θα σωθείτε. Μετανοήστε για τις αμαρτίες σας και θα σωθείτε. Όχι. Είπε πιστέψτε. Πιστέψτε ότι ο Ιησούς πέθανε, θαύτηκε και αναστήθηκε για εσάς. Ακόμη και ο πιο γνωστός στίχος από όλη την Αγία Γραφή, που μπορεί να τον δείτε παντού, δεν είναι τόσο γνωστός όσο αυτός στο κατά Ιωάννην. Ούτως γάρι γάπησεν ο Θεός τον κόσμο, ώστε τον Υιόν του αυτού τον μονογενή έδωκεν, ή να πάσο πιστεύων εις αυτόν, μη απολύτε, αλλά έχει ζωή αιώνιον. Αιώνιον σημαίνει αιώνιον, σημαίνει για πάντα. Ο Ιησούς είπε «Καγώ ζωή αιώνιον δίδομη αυτής, και ου μη απολώνται εις τον αιώναν, και ου χαρπάσει της αυτά εκ της χειρός μου». Η Αγία Γραφή λέει στο κατά Ιωάννην «Αμήν αμήν λέγω ημίν, ο πιστεύων εις εμέ έχει ζωήν αιώνιον». Αν πιστεύετε στον Ιησού Χριστό, η Αγία Γραφή λέει ότι θα έχετε αιώνια ζωή. Θα ζήσετε για πάντα. Δεν θα χάσετε τη σωτηρία σας. Είναι αιώνια και παντοτινή. Μόλις σωθείτε, μόλις πιστέψετε σε Αυτόν, θα σωθείτε για πάντα. Ό,τι και αν γίνει, δεν θα χάσετε τη σωτηρία σας. Ακόμη και αν έκανα μια τρομερή αμαρτία, ο Θεός θα με τιμωρήσει εδώ στη γη. Αν σκοτώσω κάποιον σήμερα, ο Θεός θα φροντίσει να τιμωρηθώ. Θα μπω φυλακή ή θα λάβω θανατική ποινή ή ό,τι άλλο έχει να με τιμωρήσει η γη. Ο Θεός θα φροντίσει να τιμωρηθώ ακόμη παραπάνω. Αλλά δεν θα πάω στην κόλαση. Δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι για να πάω επειδή έχω σωθεί. Και αν πάω στην κόλαση, ο Θεός είπε ψέματα, επειδή υποσχέθηκε ότι όποιος πιστεύει σε Αυτόν θα έχει αιώνια ζωή. Και πάσο ζών και πιστεύων εις εμέ, ου μη αποθάνει στον αιώναν. Πιστεύεις τούτο. Γι' αυτό στην Αγία Γραφή υπάρχουν παραδείγματα ατόμων που έκαναν κακές πράξεις και πήγαν όμως στον παράδεισο. Πώς? Επειδή ήταν καλοί? Όχι. Επειδή πίστεψαν στον Κύριο Ιησού Χριστό. Οι αμαρτίες τους συγχωρέθηκαν. Άλλοι που φαινόταν να έχουν καλή ζωή ή ίσως όντως είχαν καλή ζωή, αλλά δεν πιστεύουν στον Χριστό, θα πάνε στην κόλαση για να τιμωρηθούν για τις αμαρτίες τους. Πιστέψτε στον Χριστό, ως το μόνο σωτήρα σας. Θα κλείσω με μια σκέψη την οποία θα ήθελα να αναφέρω απόψε. Ένας μαθητής έθεσε ένα ερώτημα στον Ιησού. Το ερώτημα ήταν: θα σωθούν λίγοι? Καλή ερώτηση, έτσι. Θα σωθούν πολλοί ή θα σωθούν λίγοι? Ποιος πιστεύει ότι περισσότεροι θα πάνε στον ουρανό? Την απάντηση την έδωσε στο κατά Ματθαίον. Εισέλθετε δια της στενής πύλης, ότι πλατεία η πύλη και ευρύχωρος η οδός, η απάγουσα εις την απώλειαν. Και πολλοί ίσιν οι εισερχόμενοι δι' αυτής ότι στενή η πύλη και τεθλιμμένη η οδός, η απάγουσα εις την ζωήν, και ολίγοι ίσιν οι ευρίσκοντες αυτήν. Μετά συνέχισε λέγοντας: «Ου πάσο λέγον μη Κύριε, Κύριε, εισελεύσετε εις την βασιλεία των ουρανών. Αλλά οποιόν το θέλημα του πατρός μου του εν ουρανής,
πολυερούσιν μη εν εκείνη τη μέρα. Κύριε, Κύριε, ούτως ονόματι προφητεύσαμεν, και τόσο ονόματι δαιμόνια εξεβάλλομεν, και τόσο ονόματι δυνάμεις πολλάς επίησαμεν. Και τότε ομολογήσω αυτής, ότι ουδέποτε έγνωνη μας αποχωρείται από εμού οι εργαζόμενοι την ανομίαν. Καταρχάς, η πλειοψηφία του κόσμου δεν ισχυρίζεται ότι πιστεύει στον Ιησού. Ευτυχώς, η πλειοψηφία όσων είναι στην αίθουσα πιστεύει στον Ιησού. Αλλά η πλειοψηφία του κόσμου δεν πιστεύει στον Ιησού. Αλλά ο Θεός προειδοποίησε ότι όσοι λένε ότι πιστεύουν στον Ιησού, ακόμη και όσοι τον αποκαλούν Κύριο, πολλοί θα του πούν: «Κάναμε καλές πράξεις, γιατί δεν θα σωθούμε?» Θα τους πει: «Ουδέποτε έγνωνη μας αποχωρείται απ' εμού», επειδή η σωτηρία δεν γίνεται με έργα. Αν εμπιστεύεσαι τα έργα σας για να σωθείτε, αν νομίζετε ότι θα πάτε στον ουρανό επειδή έχετε βαπτιστεί, ή αν πιστεύετε ότι πρέπει να έχετε μια καλή ζωή, ή να τηρείτε τις εντολές, ή να πηγαίνετε στην εκκλησία, ή να μην έχετε αμαρτίες, ή να πιστεύετε στα έργα σας, ο Ιησούς θα σας πει: «Ουδέποτε έγνωνη μας αποχωρείται απ' εμού». Πρέπει να έχετε πίστη για ό,τι έκανε. Να έχετε πίστη για ό,τι έκανε ο Ιησούς πάνω στο Σταυρό. Όταν πέθανε, θαύτηκε και αναστήθηκε για εσάς. Είναι το εισιτήριό σας για τον ουρανό. Αν λέτε ότι θα πάτε αφού είστε καλοί χριστιανοί και κάνετε καλές πράξεις, θα πει: «Αποχωρείτε απ' εμού». Προσέξτε, είπε «Ουδέποτε έγνωνη μας αποχωρείτε απ' εμού». Δεν μιλάει για παλιά. Επειδή όταν σας γνωρίσει θα είναι αιώνιο, για πάντα. Όταν σας γνωρίσει θα σωθείτε για πάντα. Μα θα πει «Ουδέποτε έγνωνη μας αποχωρείτε απ' εμού». Αν πάτε στην κόλαση είναι επειδή ποτέ δεν σας ήξερε. Μόλις σας γνωρίσει, τελείωσε. Σαν τα παιδιά μου, που πάντα θα είναι παιδιά μου. Όταν ξαναγεννηθείτε, όταν θα είστε δικό του τέκνο, θα είστε για πάντα. Μπορεί να είστε το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Μπορεί να έχετε τιμωρηθεί αυστηρά από το Θεό εδώ στη γη. Μπορεί να τα θαλασσώσετε εδώ, αλλά όχι εκεί ψηλά. Έχετε πλέον σωθεί. Αυτό ήταν το κύριο θέμα που ήθελα να σας πω για τους έσχατους καιρούς. Έχουμε λίγο χρόνο για ερωτήσεις σχετικά με τη σωτηρία ή τους έσχατους καιρούς. Αγαπητέ Ιησού, ξέρω ότι έχω αμαρτήσει. Ξέρω ότι πρέπει να πάω στην κόλαση. Όμως πιστεύω ότι πέθανες στο Σταυρό και αναστήθηκες για μένα. Σώσε με σε παρακαλώ και δώσ' μου ζωή αιώνια. Πιστεύω μόνο σε εσένα, Ιησού. Αμήν.